καταραίουν μία-μία οι κυβερνήσεις ευρωπαϊκών χωρών, όπως σήμερα του Μπόρις Τζόνσον στη Μεγάλη Βρετανία, αφού τα διάφορα εσωτερικά προβλήματα των χωρών τους, που έχουν συσσωρευτεί και αυξηθεί το τελευταίο χρονικό διάστημα, υπερφαλαγγίζουν τις όποιες δραστηριότητες ασκούν στην εξωτερική τους πολιτική και φυσικά ιδίως στο επίκαιρο θέμα του πολέμου στην Ουκρανία. Έτσι, βλέπουμε ότι η μεγαλύτερη αντίπαλος Ρωσίας και κυρίως του Προέδρου της, Βλαντιμίρ Πούτιν, για τον οποίο νυχθημερών τα μέσα μαζικής ενημέρωσής της γράφουν ό,τι μπορεί κανείς να φανταστεί, από το πόσες αρρώστιες έχει, από ότι σήμερα, αύριο πεθαίνει, πόσες ερωμένες έχει κτλ., τη χάνει μιας κυβερνητικής δίνης, θα την ονομάζαμε, με τον Μπόρις Τζόνσον μετά από αλλεπάλληλα σκάνδαλα να δηλώνει σήμερα με διάγγελμα την παραίτησή του, ενώ ο Ρώσος πρόεδρος να παραμένει στη θέση του σώος και υγιής. Το ίδιο ίσχυσε και για τον Γάλλο πρόεδρο Εμμανουέλ Μακρόν, ο οποίος απέτυχε να κερδίσει την πλειοψηφία στις πρόσφατες βουλευτικές εκλογές. Ποιο είναι το κοινό σημείο και των δύο? Μα ότι άφησαν τη διακυβέρνηση της χώρας τους, δηλαδή το να βρουν λύσεις στα προβλήματα των λαών τους, και έριξαν το βάρος στην κόντρα με τη Ρωσία και στον πόλεμο στην Ουκρανία. Προβληματική η βρετανική οικονομία, στα ύψη ο πληθωρισμός, πολίτες να έχουν αρχίσει να έχουν σοβαρό πρόβλημα επιβίωσης και ο Τζόνσον να στέλνει ασταμάτητα εκατομμύρια ευρώ σε οπλισμό στην Ουκρανία. Κάτι που θα πρέπει όμως να τονιστεί ότι τα ίδια αναμένεται να πράξει και ο διάδοχός του, αφού το μίσος των Βρετανών για τους Ρώσους έχει φτάσει σε άλλο επίπεδο. Ενδεικτικό μάλιστα της μανίας τους είναι ότι ακόμα και σήμερα, στο διάγγελμα της παραίτησής του, ο Τζόνσον αναφέρθηκε στην Ουκρανία. Ενώ θα πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι πριν λίγες ημέρες, για πρώτη φορά στην ιστορία, η Γαλλική Προεδρία έδωσε στη δημοσιότητα ηχητικό απόσπασμα του εμπιστευτικού διαλόγου του με τον Βλαντιμίρ Πούτιν, ρίχνοντας έτσι το επίπεδο της γαλλικής πολιτικής τόσο χαμηλά όσο τα σκουπίδια, αφού από εδώ και πέρα πλέον κανείς ηγέτης δεν θα έχει εμπιστοσύνη να μιλήσει ανοιχτά με τον Γάλλο Πρόεδρο. Αλλά όπως αναφέρει και ο τίτλος, το θέμα είναι το σκορ του αγώνα και μέχρι στιγμής αυτοί φεύγουν και ο Πούτιν μένει, αποδεικνύοντας ότι η πολιτική που έχει ασκηθεί ως τώρα από τους Ευρωπαίους ηγέτες είναι πραγματικά ό,τι χειρότερο έχουμε δει τα τελευταία χρόνια.